Καλησπέρα. Ονομάζομαι Μπουσετήλ Ευτυχία, είμαι δασκάλα γιόγκα και καθοδηγήτρια διαλογισμού και mindfulness. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ωφέλη του διαλογισμού. Ο διαλογισμός μας χαλαρώνει, μας ηρεμεί και μας γαληνεύει. Μας εξισορροπεί, δηλαδή φέρνει ισορροπία στο σώμα μας, στο νου και στο πνεύμα μας. Απομακρύνει το άγχος μας, την ανασφάλειά μας, την ανησυχία μας. Καταπολεμάμε το φόβο μας. Μας δίνει ελευθερία. Μας ξεκουράζει το νου και τα συναισθήματά μας. Πράγμα που ξεχνάμε να το κάνουμε μες στη μέρα. Μας οδηγεί στην επίγνωση, στην αυτογνωσία. Μας αποκαλύπτει το νόημα της ύπαρξης. Μας αφυπνίζει το θεϊκό στοιχείο μέσα μας. Όχι μόνο για μας, αλλά και σε κάθε άτομο και σε κάθε κατάσταση. Μας τσακίζει το εγώ μας. Μας καθαρίζει τοξικά συναισθήματα και μοτίβα συμπεριφορών που δεν μας εξυπηρετούν. Μας κεντράρει, μας γιώνει, μας φέρνει στο εδώ και στο τώρα με περισσότερη επίγνωση, πιο συνειδητά. Γαληνεύει το είναι μας προστατεύει από τις προκλήσεις της ζωής, μας φέρνει πιο κοντά με αυτά που επιθυμεί η καρδιά μας και το είναι μας. Μας βοηθάει να γίνουμε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Μας βοηθάει στο να βοηθήσουμε, όχι μόνο τον εαυτό μας, αλλά και να προσφέρουμε στους άλλους. Μας συντονίζει με το πνεύμα μας. Μας συντονίζει να ενωθούμε με το ανώτερο εγώ, με το θεϊκό, με τους μεγάλους Αγίους, με το θεϊκό, με την πηγή, με τη δύναμη, με τη γνώση, με την πραγματικότητα, Ο διαλογισμός μας εξυψώνει. Μας εξυψώνει και μας γεμίζει με αγνή και ανιδιοτελή αγάπη. Με αυτή την αγάπη χωρίς όρια. Με αυτή τη μοναδική αγάπη. Μας προετοιμάζει πριν από κάθε πρόκληση. Προσφέρει στο γενικότερο καλό και στην ολιστική ανάπτυξη του κόσμου. Δίνει ένα θετικό μήνυμα στο συλλογικό ασυνείδητο. Μας οριμάζει πραγματικά. Μας οριμάζει και βλέπουμε όχι αυτό που είμαστε έξω, που δείχνουμε έξω, αλλά αυτό που πραγματικά είμαστε, γιατί αυτό που πραγματικά είμαστε είναι μέσα. Είναι τόσο βαθιά και κάνει τόσο φασαρία που εμείς για να το ακούσουμε, για να έρθουμε σε επαφή με αυτό, πρέπει να κάνουμε απόλυτη ησυχία. Πρέπει να πάμε σε αυτό το κενό. Πρέπει να δούμε αυτό το κενό. Πρέπει να νιώσουμε αυτό το κενό. Και αυτό το κενό είναι μέσα μας. Πρέπει να σταματήσουμε τη φασαρία και να ακούσουμε την ησυχία. Γιατί στην ησυχία είναι όλες οι απαντήσεις. Στην ησυχία είναι όλες οι απαντήσεις. Δεν υπάρχει να το χαρακτηρίσω κάπως αλλιώς. Όταν θες να βρεις τις απαντήσεις για τα πάντα, είναι όλα μέσα σου. Είναι μέσα σου και αυτό μπορείς να το δεις με το διαλογισμό. Ο διαλογισμός είναι το α και το ω του νου. Εκπαιδευόμαστε για να βάλουμε σε μία τάξη τα δωμάτια του νου. Σκεφτείτε ότι ο νους μας είναι κουτάκια, δωματιάκια, τα οποία εμείς με την ησυχία πρέπει να τα βάλουμε όλα σε τάξη και σε αρμονία. Να μην υπάρχει άγχος, να μην υπάρχει ταραχή, να μην υπάρχει φόβος, να μην υπάρχουν αρνητικά συναισθήματα και να πορευόμαστε με αυτή την τάξη και με αυτή την ηρεμία. Επίσης,
ο διαλογισμός είναι χαρά, είναι ζωή, είναι ευεξία, είναι ένα απίστευτο χαρούμενο συναίσθημα. Όσοι κάνουν διαλογισμό δεν είναι σοβαροί, δεν έχουν μια σοβαρότητα. Γιατί αυτό θα το διευκρινίσω λίγο, γιατί δεν σημαίνει ότι επειδή κάνω διαλογισμό είμαι σοβαρός άνθρωπος. Κάνω διαλογισμό για να βρω μέσα μου τη χαρά, να βρω αυτό το παιδί. Αυτό το παιδί που δεν έκλαψε όταν έπρεπε, δεν χάρηκε όταν έπρεπε. Και τώρα είμαι εδώ για να το μάθω να λειτουργεί διαφορετικά. Τώρα ξέρω. Τώρα έχω τη γνώση. Δεν την είχα, τώρα όμως την έχω. Αυτό είναι διαλογισμός. Τα υπόλοιπα σε ένα άλλο βιντεάκι. Αν σας άρεσε, ακολουθήστε με. Θα χαρώ πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους.